Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να θυμάστε, το λέω και το ξαναλέω και με στεναχωριέμαι. Θα μου πείτε πόσοι ακούτε την εισαγωγή μου, σωστό και αυτό. Λοιπόν, εγώ πάντως έχω την υποχρέωση να λέω κάθε φορά ότι αυτά είναι γενικά ανοίγματα και δεν είναι να ταυτίζεστε. Μπορεί να σας ταιριάζουν κάποια στοιχεία της ιστορίας που μεταφέρω, βεβαίως, αλλά από εκεί και πέρα, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, τη δική του την προσωπική ιστορία, πώς είναι δυνατόν να τη δούμε μέσα από ένα γενικό άνοιγμα. Αν λοιπόν κάποιος επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους, αμέσως από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού για όποιον θέλει να με στηρίξει και εκεί και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα καρμικό γεγονός σε φέρνει κοντά στη δικαίωση. Πάμε να επιλέξετε ένα από τα υπέροχα γούρια μας, τετράφυλλο τριφύλι, χρυσό ορόδι, ασημένιο ρόδι. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε. Το καρμικό γεγονός που θα σε φέρει κοντά στη δικαίωση. Μάγος. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά. Κάρτα βάσης είναι ο μάγος. Και πολλές φορές χρειάζεται μία υπενθύμηση στη ζωή μας. Να θυμόμαστε την τεράστια δύναμη που έχουμε. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο λόγος που έχουμε εδώ το μάγο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι επειδή είναι δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης, δηλαδή απευθύνεται, είναι η δική σας η ενέργεια. Οπότε, αν όντως νιώθατε έτσι, ότι μπορείτε να κάνετε τα πάντα, να πετύχετε τα πάντα στη ζωή σας, θεωρώ ότι πολύ πιθανό να μην ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Άρα λοιπόν έρχεται ο μάγος, ίσως σε μια στιγμή αδυναμίας, σε μια στιγμή στεναχώριας, απογοήτευσης, πικρίας κλπ. Να σας υπενθυμίσει ότι έχετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το συνειδητοποιήσετε και να το πιστέψετε πρώτοι εσείς οι ίδιοι. Ούτως ώστε μετά αυτό να το μετουσιώσετε σε πράξεις. Γιατί εντάξει, αν δεν περάσουμε στις πράξεις δεν έχει κανένα νόημα. Βασίλισσα Σπαθή. Θεωρώ ότι ίσως έτσι κάποιοι θέλετε να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση αναφορικά ή να δικαιωθείτε έτσι αναφορικά με ένα χωρισμό. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού και είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας.
της εντιμότητας, της ηθικής. Είναι μια γυναίκα με πολύ δυνατό μυαλό, που είναι εξαιρετικά παρατηρητική και που δεν της αρέσει να αναλώνεται σε υπερβολικές έτσι, συναισθηματικές εξάρσεις. Καθόλου το αντίθετο ακριβώς. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους, το ότι είναι πάρα πολύ αυστηρή, που έχει συνδεθεί και με τον χωρισμό. Ως κατάσταση δείχνει την ανάγκη να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση. Και το άρμα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι σύμφωνα με τις 3 καρτούλες που έχω εδώ, για άλλη μία φορά, πολλωστή, έχω την αίσθηση ότι κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον από εσάς. Γιατί πιστεύω αυτό το ότι, δηλαδή, θέλετε να δικαιωθείτε για έναν χωρισμό που έχετε βιώσει ή εν πάση περιπτώσει για μία περίεργη σχέση, ας το πούμε έτσι, που έχετε αδικηθεί. Όμως υπάρχουν εμπόδια, σημαντικά εμπόδια που πιστεύω ότι τα γνωρίζετε, δεν μπορεί να μην τα γνωρίζετε. Μπορεί να έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να είναι σε μία σχέση ο άλλος άνθρωπος ή εσείς να είστε σε σχέση. Υπάρχουν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Κρίση και εξακολουθεί η Μεγάλη Αρκάνα. Εγκράτεια. Βασίλισσα Μπαστούνη. Ο κρεμασμένος. Δικαιοσύνη, παιδιά, τι γίνεται? Δεν το πιστεύω. Δηλαδή, πραγματικά, είναι απίστευτο. Δηλαδή, πόσες, 1, 2, 3, 4 στις 5 κάρτες είναι Μεγάλη Αρκάνα. Λοιπόν, και βέβαια εδώ έχουμε τη δικαιοσύνη, παιδιά. Και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα. Τώρα, η κρίση που είναι η πρώτη κάρτα που έχουμε εδώ, μιλά για αλλαγές και κυρίως για εσωτερικές αλλαγές. Ίσως λοιπόν κάποια στιγμή σας έρθει μία σκέψη, μία ιδέα, η οποία μπορεί να σας βάλει έτσι μπροστά σε ένα δίλημμα ή σαν να ανοίγονται μπροστά σας 2 δρόμοι. Μην βιαστείτε να πάρετε καμία απόφαση, γιατί ακολουθεί η εγκράτεια, η οποία σας λέει ότι μην κάνεις τίποτα. Περίμενε, άφησε την κατάσταση να εξελιχθεί και μετά από θέση ισχύως θα πάρεις την όποια απόφαση ή θα κάνεις ό,τι θεωρείς πιο σωστό. Αλλά τουλάχιστον θα έχεις στα χέρια σου στοιχεία και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού και εδώ έχουμε στην εγκράτεια το ζώδιο του Τοξότη και με τη δικαιοσύνη έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Δεύτερη φορά στο άνοιγμά σας το ζώδιο του Ζυγού, με μικρή αρκάνα Βασίλισσα Σπαθή, με μεγάλη αρκάνα δικαιοσύνη. Η Βασίλισσα λοιπόν Μπαστούνη είναι η πιο δυναμική από τις 4 βασίλισσες που έχουμε. Είναι ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος, φλόγα, της αρέσουν πάρα πολύ οι πρωτοποριακές ιδέες, μπορεί να είναι εξαιρετική στα επαγγελματικά της και είναι και μια πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Στα ερωτικά επίσης δηλώνει το πάθος και είναι μια τόσο έντονη παρουσία που ανεξαρτήτως εμφάνισης όταν μπει σε ένα χώρο όλοι θα γυρίσουν να την κοιτάξουν. Λοιπόν, ακολουθεί ο κρεμασμένος και έρχεται η δικαιοσύνη. Οπωσδήποτε θέλουμε πολλές διευκρινήσεις για να συνεχίσω την ερμηνεία. Θέλουμε πολλές. Ο κρεμασμένος δείχνει
την απόσυρση για ένα διάστημα, την απομόνωση, ας το πούμε, για ένα διάστημα, προκειμένου να σκεφτεί κάποιος άνθρωπος και να πάρει αποφάσεις. Να δει δηλαδή αν θα μπορέσει να κάνει ένα σημαντικό βήμα μπροστά και να απελευθερωθεί πιθανόν από δύσκολες καταστάσεις και άσχημες καταστάσεις που βιώνει, ή αν θα μείνει πίσω και θα θυσιαστεί. Και η δικαιοσύνη, εκτός από την κλασική έννοια, δηλαδή την κυριολεκτική μάλλον έννοια, το ότι μπορεί να αφορά κάποιες δικαστικές υποθέσεις, από εκεί και πέρα είναι ο νόμος του κάρμα. Είναι το ότι κάνεις, αυτό θα λάβεις. Γι' αυτό μας μιλά πάρα πολύ έντονα για ισορροπίες, και οι ισορροπίες είναι μέσα μας να μπορέσουμε να συνειδητοποιήσουμε πόσο πολύ κάθε μας πράξη, ακόμα και η πιο μικρή, μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη μετέπειτα ζωή μας. Πολύ ωραίο ζευγάρι έχουμε εδώ, έτσι, και βασιλιάς μπαστούνι. Μάλιστα. Έχουμε και το Λέοντα στην παρέα μας, λοιπόν. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Λέω εντάξει, πολλές φορές το κάνω. Δικαιοσύνη. Και η πρώτη σκούπα. Λοιπόν, εντάξει, έχει πάρει μία συγκεκριμένη ρότα το δικό σας το άνοιγμα, και όπως είπα και πριν, είναι πολύ πιθανό να είναι σαν προσωπικό για κάποιον ή για κάποιον από εσάς. Οκ. Λοιπόν, αισθηματικό, καθαρά. Έχουμε και το ζώδιο του ζυγού τρίτη φορά. Εντάξει, δεν ξέρω τι γίνεται. Περιμένω από κάτω στα σχόλια. Ζυγός. Έτσι. Λοιπόν, 3 φορές. Οκ. Λέων, και εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων με τον υπότη κούπα. Και αυτό το καρμικό γεγονός είναι ότι εδώ η κρίση, που είναι μία από τις 2 πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, και η δικαιοσύνη, που είναι ο νόμος του κάρμα, δίνουν αυτή την καρμικότητα σε μία σχέση που αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί, αλλά το ζητούμενο και των δυο σας είναι να είστε μαζί. Μία πολύ μεγάλη αλλαγή θα γίνει σε έναν από τους δυο σας, δεν προσδιορίζεται σε ποιον, αν και εδώ το έχουμε στο θηλυκό, και θα επικοινωνήσει μαζί σας αυτός ο άνθρωπος. Θα σας εκφράσει τα συναισθήματά του ή τα συναισθήματά της, και σίγουρα μέσα από αυτό, ανεξαρτήτως της περαιτέρω κατάληξης, θα νιώσετε πραγματικά τη δικαίωση. Και θεωρώ ότι επίσης η κρίση μπορεί να μας λέει ότι θα σας ζητήσει συγγνώμη για αυτά που έχει κάνει, εν πάση περιπτώσει, ότι αντιστοιχεί στην κάθε περίπτωση. Αλλά, μοναδικό, 3 φορές, 2 φορές η κάρτα της δικαιοσύνης, Μεγάλη Αρκάνα. Πολύ δυνατά τα μηνύματα, γενικά πάρα πολύ Μεγάλη Αρκάνα το άνοιγμά σας, οπότε εύχομαι και ελπίζω να επαληθευτεί για όποιον και για όποια το επιθυμεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και πάμε να δούμε το καρμικό γεγονός που θα σε οδηγήσει στη δικαίωση. Μάλιστα, η Μούσα Κούπα. Δική σας καρτούλα είναι εδώ. Πολύ ψηλά το συναίσθημα και
πίσω το αστέρι. Πολύ ωραία. Και για σας αισθηματικό είναι το άνοιγμα. Οκ. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Τι γίνεται και Βασίλισσα Κούπα. Εντάξει. Γεμίσαμε. Γεμίσαμε συναίσθημα. Και ο διάβολος, μάλιστα, τέλεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τα ζώδια που έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου με το αστέρι. Έχουμε το ζώδιο του καρκίνου με τη Βασίλισσα Κούπα και ο διάβολος έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Αγάπη δηλαδή στο τέρμα, πιο πολύ δεν έχει. Και παράλληλα ένας εγκλωβισμός. Δηλαδή ίσως όλη αυτή η υπερβολή να δούμε αυτές τις δύο κάρτες από τις κούπες, οι οποίες είναι και οι δύο πολύ ψηλά, μπορεί να δηλώνει ότι έχει γίνει πλέον και ενός είδους αιμονή όλη αυτή η ιστορία. Και εκεί θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί σίγουρα ο διάβολος είναι και μία κάρτα που έρχεται σε πολύ μεγάλη σύγκρουση με τη Βασίλισσα Κούπα. Δεν έχει συναισθήματα εδώ. Εδώ μπορεί να έχει και θυμό, έτσι. Και είναι πολύ λογικό για όποιον και για όποιαν είναι εγκλωβισμένη σε μία πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Για να πάμε παρακάτω να δούμε τι θα δούμε. Δύο πεντάκτηνα. Άσος κούπα. Δεν μας εγκαταλείπουν οι κούπες εδώ, Συνεχίζουν ακάθεκτες. Υπότις μπαστούνι. Ακόλουθο σπαθί. Οι εραστές και 8 σπαθί. Παιδιά, το ότι ανοίξαμε τις δύο κάρτες, οι οποίες και οι δύο δηλώνουν εγκλωβισμό σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, από την οποία είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά δεν μπορείτε να ξεφύγετε, νομίζω ότι πρέπει να το πάρουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Και υπάρχει σίγουρα κάποιος άνθρωπος ο οποίος μακριά, δεν είστε αυτή τη στιγμή μαζί. Υπάρχουν εμπόδια, παιδιά, και μάλιστα και ηθικά διλήμματα σε αυτή την ιστορία. Μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο ή εσείς να είστε σε γάμο. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, το συναίσθημα είναι και από την άλλη πλευρά, εντάξει, και από την άλλη πλευρά, και το πάθος επίσης. Και έτσι όπως βλέπω αυτός ο υπότης, κοιτάξτε τον, έρχεται προς το μέρος σας, το θεωρώ και πάρα πολύ πιθανό να υπάρξει κάποια επικοινωνία. Να ξέρετε ότι σας παρακολουθεί, όπως με όποιον τρόπο μπορεί, προσπαθεί να βρει λύση, να φύγει από τα διέξοδο, δεν τα καταφέρνει όμως. Γιατί, να σας πω γιατί. Γιατί δεν πιστεύει πρωτίστως ότι μπορεί να βρει λύση και να φύγει από όποια κατάσταση τον εγκλωβίζει. Ή αν έχει να κάνει με εσάς, αντίστοιχα το ίδιο, δεν αλλάζω την ερμηνεία, είναι η ίδια. Και ένας βασιλιάς πεντάκτηνο εδώ. Έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου. Έχουμε και την Αυτοκράτηρα. Και έχουμε άλλη μία επιβεβαίωση ότι έχουμε να κάνουμε με μία σχέση η οποία έχει πάρα πολλά εμπόδια, παιδιά. Πολλά εμπόδια. Λοιπόν, μία ακόμη διευκρινιστική κάρτα. Είναι πιθανά μία σχέση
οποιοδήποτε είδους που κάνει το κατεστημένο να την απορρίπτει. Μάλιστα. Και πάλι έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα και τον υπότι Σπαθί. Πολλές φιγούρες, ένας χαμός γίνεται. Και το 9 πεντάκτηνο. Λοιπόν, ο υπότης Σπαθί πολλές φορές, για να πούμε και τα θετικά του, γιατί συνήθως είναι, έτσι, είναι λίγο περίεργος, είναι εριστικός, του αρέσει να προκαλεί, γιατί ξέρει κιόλας ότι είναι πάρα πολύ έξυπνος και αρέσκεται πάρα πολύ να μπαίνει σε λεκτικές αντιπαραθέσεις και γενικά του αρέσει να προκαλεί και έχει μια πολύ έντονη ενέργεια η οποία μπορεί να προκαλέσει πίεση και στρες κλπ. Ένα πάρα πολύ θετικό που έχει αυτός ο υπότης είναι ότι πολλές φορές μπορεί να εμφανιστεί όταν έχει γίνει μία αδικία και θέλει να την αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Θεωρώ λοιπόν ότι επειδή βλέπω ότι η κατάσταση αυτή, τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, προς το παρόν τουλάχιστον είναι ανυπέρβλητα, δεν υπάρχει λύση, ορατή λύση, θα υπάρξει όμως επικοινωνία και μπορεί να σας ζητήσει και συγγνώμη ο άνθρωπος αυτός, καθώς επίσης να σας εκφράσει και το βαθύ και αληθινό του συναίσθημα. Και αν θέλετε, ο βασιλιάς πεντάκτηνο κιόλας είναι, καλά για την αυτοκράτηρα δεν το συζητώ, πόσο ψηλά είναι το συναίσθημα και η ποιότητα του συναισθήματος της, αλλά και ο βασιλιάς πεντάκτηνο, να ξέρετε ότι ακόμα κι αν είστε χώρια, το μυαλό του ή το μυαλό της, για τους κυρίους της παρέας, είναι εκεί, είναι σε εσάς. Εξού και όλος αυτός ο εγκλωβισμός που τον είδαμε και με την κάρτα του διαβόλου, αλλά και με το είδαμε τώρα εδώ και με το 8 πεντάκτηνο. Ζώδια έχουμε πει τα πρώτα, γιατί έχουμε το ζώδιο των διδύμων, Καρκίνος, Ταύρος. Λοιπόν, θεωρώ ότι μέσα από αυτό θα έρθει δικαίωση, μέσα από την εκμυστηρίευση του ανθρώπου αυτού, των συναισθημάτων του προς εσάς και πιθανότατα και μια συγγνώμη ή και περισσότερες. Αλλά δεν θα έχετε ούτε επανασύνδεση ούτε κάτι άλλο, μια και η τελική καρτούλα είναι το 9 πεντάκτηνο και το 9 πεντάκτηνο πάντοτε δηλώνει τον άνθρωπο που είναι μόνος του. Άρα ως αποτέλεσμα εδώ δεν μπορώ να σας πω ότι θα είστε μαζί. Ότι θα δικαιωθείτε όμως σε ένα μεγάλο βαθμό ή ότι θα προσπαθήσει να αποκαταστήσει τη δικαιοσύνη, αυτό σας το λέω σίγουρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το καρμικό γεγονός το οποίο θα σας φέρει κοντά στη δικαίωση. Κυριολεκτικά όμως, έτσι, τροχός της τύχης. Μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό είναι δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης και πιθανότατα να σημαίνει ότι θέλετε επιτέλους να γυρίσει ο τροχός. Βασίλισσα Κούπα. Και 10 σπαθί. Έχω μία πρώτη έτσι εντύπωση για το συγκεκριμένο άνοιγμα.
θεωρώ ότι αφορά αισθηματικό και ότι αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο με τον οποίο δεν είστε μαζί, έχετε χωρίσει, είστε πάρα πολύ πληγωμένες, πληγωμένοι, νιώθετε ότι σας έχει προδώσει η άλλη πλευρά, ότι σας έχει εγκαταλείψει, πολύ δύσκολα συναισθήματα, μία κάρτα που πραγματικά το αρνητικό συναίσθημα είναι στο πιο υψηλό βαθμό, δεν υπάρχει πιο πολύ από εκεί, είναι αυτό που λέμε είμαι στα πατώματα, τέλος. Δεν βλέπω κανένα φως στο τούνελ. Παρ' όλα αυτά βέβαια, επειδή έχουμε ένα δεκάρι εδώ, σας στέλνει το μήνυμα ότι από εδώ δεν έχει πιο κάτω, από εδώ έχει μόνο επάνω, πατάω στα πόδια μου γερά και σηκώνομαι και με πολύ μεγαλύτερη δύναμη. Αλλά αυτή τη στιγμή αν όντως βιώνετε κάτι τέτοιο, καταλαβαίνω ότι δεν μπορείτε να το συνειδητοποιήσετε ότι κάτι θα αλλάξει. 5 μπαστούνια. Ο πύργος. 4 μπαστούνια. 3 κούπα. 5 σπαθί. 6 πεντάκτηνα. Η αλήθεια είναι ότι η καρμικότητα που είδαμε αφορά μόνο τη δική σας κάρτα βάσης. Εδώ βλέπω μία δύσκολη ιστορία, πολύ δύσκολη ιστορία, ερωτική προφανώς, ανταγωνισμός, χωρισμός, δεν ξέρω ποιος από τους δυο σας ίσως έχει και οικογένεια ή είναι σε γάμο, πάντως είναι όλες οι κάρτες δηλώνουν προβλήματα εδώ. Δεν έχω, εκτός από αυτή την κάρτα που μπορεί να δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός ή ότι εσείς είστε σε γάμο, όλες οι υπόλοιπες κάρτες είναι αρνητικές για τις σχέσεις. Και εδώ είναι το αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη. Εδώ έχουμε τις μη ισορροπημένες σχέσεις και βεβαίως οι ισορροπημένες σχέσεις ποτέ, μα ποτέ δεν μπορούν να έχουν διάρκεια στο χρόνο. 3 πεντάκτηνα. Ακόμα μία κάρτα η οποία έρχεται να δηλώσει δυσκολίες. Ότι δηλαδή αυτή είναι μία σχέση η οποία χρειάζεται πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ προσπάθεια. Εγώ με τις κάρτες που έχω εδώ καταλαβαίνω ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτή η σχέση. Σε καμία περίπτωση, όσο και αν το επιθυμείτε, όσο και αν επιθυμείτε να γυρίσει ο τροχός και κάτι να αλλάξει και να δικαιωθείτε πάνω σε αυτό, λυπάμαι πάρα πολύ, δεν φτιάχνω τις κάρτες, ό,τι εμφανιστεί αυτό σας λέω. Μάλιστα, κρίση, για να δούμε. Πω. Ρε παιδιά, δεύτερη φορά ο πύργος στο άνοιγμά σας. Οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα φοβερό ζευγάρι. Μα φοβερό ζευγάρι. Πολύ σπάνια συμβαίνει αυτό, έτσι. Άσος σπαθί και άσος κούπα. Ξέρετε τι δηλώνουν αυτοί οι δύο άσοι όταν εμφανιστούν μαζί σε ένα άνοιγμα? Είναι οι σχέσεις αγάπης και μίσους, παιδιά. Πραγματικά όμως. Οπότε, δεν το πιστεύω ότι θα έρθει η δικαίωση. Ή μπορεί να έρθει μια πρόσκαιρη δικαίωση. Δηλαδή, υπάρχει πιθανότητα να σας πάρει τηλέφωνο, ας πούμε, ή να σας στείλει ένα μήνυμα αυτός ο άνθρωπος, να σας ζητήσει συγγνώμη. Και να σας ζητήσει και μια δεύτερη ευκαιρία,
τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, δεν ξέρω, γιατί αυτές οι σχέσεις αγάπης και μίσους έχουν πολύ πηγενέλα. Αυτές και αν είναι καρμικές σχέσεις. Λοιπόν, και εδώ μπορεί λοιπόν να σας ζητήσει μία ακόμη ευκαιρία, που πιστεύω ότι θα τη δώσετε αμέσως την ευκαιρία, δεν θα καθυστερήσετε καθόλου πάνω σε αυτό. Αλλά πάλι όμως θα χωρίσετε. Πάλι θα χωρίσετε. Και θα γίνεται αυτός ο κύκλος, ο οποίος σίγουρα δεν είναι καθόλου ευχάριστος κύκλος, να επαναλαμβάνεται στη ζωή κανενός ανθρώπου. Νομίζω ότι εδώ, στο συγκεκριμένο άνοιγμα, οι μόνοι που μπορείτε να δικαιώσετε τον εαυτό σας είστε εσείς. Και θα τον δικαιώσετε όσοι θέλετε βέβαια και όσες θέλετε. Εγώ δεν αλίμονο, λέω απλά τη γνώμη μου, έτσι. Λοιπόν, πώς θα δικαιώσετε τον εαυτό σας? Κλείνοντας τον κύκλο αυτής της σχέσης. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, γιατί είδαμε πόσο πολύ πονάτε, πόσο πολύ επιθυμείτε να αλλάξουν τα πάντα, και προφανώς να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά να είστε μαζί καλά, χωρίς όλα αυτά τα εμπόδια που έχουμε δει, γιατί είναι, όπως σας είπα, πάρα πολλά. Όλες οι κάρτες δηλαδή αναφέρονται σε εμπόδια. Από την άλλη καταλαβαίνω ότι είναι μια εγκλωβιστική σχέση και για τους δυο σας. Δεν είναι μόνο για σας ή μόνο για την άλλη πλευρά. Είναι και για τους δυο σας απόλυτα εγκλωβιστική αυτή η σχέση. Και γι' αυτό χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη να πείτε την αλήθεια σας. Γιατί πολλές φορές βέβαια η αλήθεια χρειάζεται πολύ μεγάλο κουράγιο για να την πούμε, γιατί γιατί γνωρίζουμε ότι μπορεί κάποιος να πληγωθεί. Το θέμα είναι όμως να επιλέξετε ανάμεσα στο να πληγωθεί κάποιος μια φορά ή να πληγώνεστε εσείς διαρκώς. Εκεί είναι όλη η ιστορία. Εκεί πρέπει να δείτε πώς θα βρείτε τις ισορροπίες σας, και φυσικά εννοείται να κάνετε ό,τι σας ευχαριστεί σε αυτή τη τόσο δύσκολη σχέση που είδαμε εδώ. Εσείς θα γυρίσετε τον τροχό, αν το θέλετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και μου παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.